Γεια σου και καλώς ήρθες. Στο σημερινό επεισόδιο απαντάμε σε ένα ερώτημα που ήρθε από το ανώνυμο ψυχοεκπαιδευτικό inbox και αφορά ίσως πολλές οικογένειες, ακόμη και αν δεν το λένε πάντα φωναχτά. Πριν ξεκινήσουμε, δύο πολύ καθαρές διευκρινήσεις. Αυτό που ακούς είναι ψυχοεκπαιδευτικό και ενημερωτικό περιεχόμενο. Δεν είναι διάγνωση, δεν είναι θεραπεία και δεν αντικαθιστά την αξιολόγηση από αδειούχο ειδικό ψυχικής υγείας. Εδώ μιλάω με ρόλο επιστημονικής ενημέρωσης και όχι ως θεραπευτής. Όσα θα υποθούν βασίζονται σε ερευνητικά δεδομένα, σε επίπεδο πληθυσμών, όχι στην εμπειρία κάθε παιδιού ξεχωριστά. Το ερώτημα είναι το εξής. Για πόσο καιρό μπορεί να επηρεάζει τη συναισθηματική εμπειρία και την προσαρμογή ενός παιδιού ο χωρισμός των γονιών του και τι ρόλο παίζει η ηλικία. Ο χωρισμός δεν είναι μόνο μια στιγμή. Η σύγχρονη επιστήμη δεν βλέπει τον χωρισμό σαν ένα απλό γεγονός που συμβαίνει και τελειώνει. Τον βλέπει ως μια διαδικασία προσαρμογής που εξελίσσεται στο χρόνο. Και εδώ υπάρχει κάτι πολύ βασικό. Οι μεγάλες ερευνητικές ανασκοπήσεις δείχνουν ότι αυτό που επιβαρύνει περισσότερο το παιδί δεν είναι ο χωρισμός από μόνος του, αλλά το τι συμβαίνει γύρω από τον χωρισμό. Για παράδειγμα, πόση ένταση και σύγκρουση υπάρχει ανάμεσα στους γονείς, αν οι γονείς παραμένουν συναισθηματικά διαθέσιμοι και αν διατηρείται μια σχετική σταθερότητα στην καθημερινότητα του παιδιού. Με απλά λόγια, ένα παιδί μπορεί να αντέξει μεγάλες αλλαγές, αρκεί να μην χάσει το αίσθημα ότι υπάρχει έδαφος ασφάλειας κάτω από τα πόδια του. Μια μικρή αλλά πολύ σημαντική παρένθεση, αν υπάρχει βία, κακοποίηση ή σοβαρός εκφοβισμός μέσα στο σπίτι, προτεραιότητα δεν είναι η ήρεμη διαχείριση του χωρισμού, αλλά η ασφάλεια του παιδιού και η αναζήτηση υποστήριξης από αρμόδιες υπηρεσίες. Για πόσο κρατάει, τι λέει πραγματικά η επιστήμη γι' αυτό, εδώ χρειάζεται απόλυτη καθαρότητα. Η επιστήμη δεν μιλά για τον χωρισμό σαν ένα τραύμα με χρονόμετρο. Δεν υπάρχει κάποιο τόσα χρόνια θα επηρεάζεται. Οι μεγάλες μετααναλύσεις δείχνουν ότι πολλά παιδιά προσαρμόζονται σταδιακά με τον χρόνο και για κάποιους ανθρώπους η εμπειρία του χωρισμού μπορεί να αποκτήσει νέο νόημα αργότερα στη ζωή. Όχι απαραίτητα ως πρόβλημα, αλλά ως διαφορετική κατανόηση μιας παλαιότερης εμπειρίας. Κάτι πολύ σημαντικό. Αυτά τα ευρήματα αφορούν μέσους όρους πληθυσμών. Δεν προβλέπουν τι θα συμβεί σε ένα συγκεκριμένο παιδί και επίσης συσχέτιση δεν σημαίνει αιτιότητα. Ο ρόλος της ηλικίας. Τι αλλάζει στην πράξη. Η ηλικία παίζει ρόλο κυρίως στο πώς βιώνεται και πώς εκφράζεται ο χωρισμός. Όχι απαραίτητα στο πόσο βαρύς θα είναι. Παιδιά από έως 5 ετών, να δούμε, τα πολύ μικρά παιδιά δεν κατανοούν τι σημαίνει χωρισμός. Καταλαβαίνουν όμως αλλαγές στη ρουτίνα, το συναισθηματικό κλίμα και την απουσία ενός γονέα. Γι' αυτό εδώ μετρά ιδιαίτερα η προβλεψιμότητα, η ηρεμία και η συναισθηματική σταθερότητα. Παιδιά από 6 έως 11 ετών, σε αυτές τις ηλικίες εμφανίζεται συχνά η σκέψη «μήπως φταίω εγώ?» Και όταν ένα παιδί μπαίνει στη μέση ως αγγελιοφόρος, σύμμαχος ή αποδέκτης πίεσης, αυτό έχει συσχετιστεί με δυσκολότερη προσαρμογή. Ας δούμε για την εφηβεία. Στην εφηβεία, ο χωρισμός μπορεί να αγγίξει την εμπιστοσύνη, την εικόνα των σχέσεων και το νόημα της δέσμευσης. Και πάλι, ο πιο σταθερός επιβαρυντικός παράγοντας δεν είναι ο χωρισμός καθ' αυτός, αλλά η παρατεταμένη και έντονη γονεϊκή σύγκρουση. Ένα υποθετικό παράδειγμα.
Ας δούμε ένα απλό υποθετικό παράδειγμα, μόνο για κατανόηση. Ένα παιδί 9 ετών βιώνει τον χωρισμό των γονιών του. Στο πρώτο σενάριο ακούει συχνά καυγάδες, λαμβάνει αντικρουόμενα μηνύματα και νιώθει ότι πρέπει να διαλέξει πλευρά. Στο δεύτερο σενάριο, οι γονείς κρατούν τη σύγκρουση μακριά από το παιδί, του εξηγούν με απλά λόγια τι αλλάζει και διατηρούν όσο γίνεται σταθερή τη ρουτίνα. Σε επίπεδο ερευνών, η προσαρμογή του παιδιού συνδέεται πολύ περισσότερο με το κλίμα ασφάλειας ή πίεσης παρά με τον χωρισμό ως γεγονός από μόνο του. Τι κρατάμε ως πυρήνα? Αν το πούμε όσο πιο καθαρά γίνεται, σε επίπεδο πληθυσμών, ο χωρισμός έχει σχετιστεί με αυξημένο κίνδυνο για κάποιες δυσκολίες προσαρμογής αργότερα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι κάθε παιδί θα παρουσιάσει προβλήματα. Ο ισχυρότερος παράγοντας είναι το μοτίβο σύγκρουσης, η ποιότητα της γονεϊκής φροντίδας και η σχέση γονέα-παιδιού μετά το χωρισμό. Η ηλικία αλλάζει κυρίως τον τρόπο που εκδηλώνεται η δυσκολία, όχι ένα σταθερό επίπεδο σοβαρότητας. Κλείνοντας, ο χωρισμός από μόνος του δεν καθορίζει το μέλλον ενός παιδιού. Αυτό που φαίνεται να έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι να νιώθει το παιδί ασφαλές, να μην βρίσκεται στη μέση των συγκρούσεων και οι ενήλικες γύρω του να μπορούν να του προσφέρουν σταθερότητα και συναισθηματική επάρκεια. Και μια τελευταία υπενθύμηση, αυτό το podcast είναι ψυχοεκπαιδευτικό. Οι πληροφορίες που παρουσιάζονται εδώ αφορούν ερευνητικά δεδομένα και δεν αποτελούν αξιολόγηση ή σύσταση για συγκεκριμένες οικογένειες ή παιδιά. Αν μια οικογένεια βιώνει έντονη δυσκολία που ξεπερνά τη διαχείριση της καθημερινότητας, αξίζει να αναζητηθεί υποστήριξη από αδιούχο ειδικό ψυχικής υγείας. Αν θέλεις να στείλεις ερώτημα, υπάρχει το ανώνυμο ψυχοεκπαιδευτικό inbox και σε αυτό το σημείο σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Καλή συνέχεια.